στους αμπελόκηπους Θεσσαλονίκης πωλείται πολύ ωραίο διαμέρισμα. Είναι 104 τετραγωνικά, τα μεικτά, 77 τα καθαρά. Βρίσκεται στον τρίτο όροφο, έχει ατομική θέρμανση αερίου, ασανσέρ, air condition, είναι διαμπερές, αποτελείται από 3 υπνοδωμάτια. Το πρώτο υπνοδωμάτιο είναι πολύ ευρύχωρα τα υπνοδωμάτια, όπως είπαμε. Το μπάνιο του με μπανιέρα. Πολύ σημαντικό πλεονέκτημα είναι το μπαλκόν του και η ανοιχτοσιά του. Έχει καινούργιες τέντες, έχει πολύ ωραία βεράντα. Βρίσκεται πολύ κοντά σε αστική συγκοινωνία, σε σχολεία, στην αγορά. Μπορεί κάποιος δηλαδή να μετακινηθεί πολύ εύκολα με τα πόδια για τις δραστηριότητες των παιδιών. Για περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να καλέσετε στο 231 07 21 621 ή στο 69 09 408 567. Το διαμέρισμα βρίσκεται στους αμπελόκηπους Θεσσαλονίκης. Ευχαριστώ.